λίγο ξανά. Ε, θα λέγαμε ότι είναι ένας πρώτος κύκλος με εξαμήνου, θα κάνουμε και ένα μετά τις γιορτές. Ήθελα λιγάκι να, όσοι το παρακολουθήσουμε και μέσα χρόνια όσοι το έχουν δει, ε, νομίζω ξέρετε με τι πάθος το κάνω, πόσο αγαπάω και προσπαθώ να προσφέρω διεξόδους και κατευθυντήρες γραμμές όσο δουλεύετε το αρχαίο, τα αρχαία κείμενα στη δευτεροβάθμια. Ε, Σίγουρα θα μιλήσουμε ξανά για τον τρόπο προσέγγισης στο Λύκειο και για τις πανελλαδικές και για την τράπεζα θεμάτων και για το αντίδακτο και για την πρωτηλικίου και για το γνωστό. Θα μιλήσουμε όμως και για το γυμνάσιο, στα επίπεδα που πρέπει να εξελιχθεί ένας μαθητής και πώς πρέπει να το πάτε με την εμπειρία μου ε, και διευκρινίσει στην ύλη που όλοι ειδοποιούμε κατά καιρούς. Ξέρω τη δυσκολία πολλών καθηγητών συναδέλφων στα σχολεία, ειδικά σε απομακρυσμένα μέρη. Ξέρω τη δυσκολία συναδέλφων μέσα στα φροντιστήρια εσύ ιδιαίτερα. Όσο επενδύεται σε μια ουσιώδη κατάρτιση, για μένα, κερδισμένη θέση. Είναι τελείως διαφορετικό να κάνω ένα σεμινάριο για ειδική αγωγή και για ψυχολογία, το οποίο δεν μπορεί να είναι βοηθητικό για έναν άνθρωπο που πραγματικά χρειάζεται βοήθεια στο σχολείο. Τελείως διαφορετικό όμως, με ουσιώδη κατάρτιση πάνω στα αρχαία ελληνικά κείμενα. Εγώ χαίρομαι γιατί κάθε χρόνο μου έρχονται συνάδελφοι νεότεροι και μου ζητάνε μια εκπαίδευση πιο προσωπική. Και αυτό με χαροποιεί γιατί πραγματικά έχω να δώσω πάρα πολλά, γιατί τα αγαπώ πάρα πολύ και θέλω. Δύο πράγματα αγάπησα, τα αρχαία και τον υπαρξισμό και τη λογοτεχνία μαζί. Τέλος πάντων, θα είναι σαν δοκιμία μου. Ε, Παροτρύνω όσοι θέλετε να μπείτε την Κυριακή. Θα έχουμε σίγουρα, πέρα από πάρα πολλά PowerPoint που θα εξηγούμε πράγματα, πάνω στην ύλη και πάνω στις διευκρινήσεις ύλης, στον τρόπο εξέτασης και στα κεφάλαια γάμα, β, α, λυκείου και μετά γυμνάσιο. Θα εξηγούμε όμως, ε, θα έχω και κριτήρια πολλά. Είναι τα βιβλία μου, πάρα πολλά τα βιβλία. Εξάλλου, έχω και φτιάχνω, δημιουργώ συνέχεια, θα έχω κριτήρια με τις απαντήσεις βέβαια, να δείτε πώς το σκέφτομαι και το δημιουργώ. Ξέρω ότι πολλοί λέτε ότι καμιά φορά θα κάνω λίγο δύσκολο. Εντάξει. Πρέπει να ξεκινάμε από το 0 μέχρι το 20. Να πιάνουμε όλους τους μαθητές. Και όσο περισσότερο επενδύετε στην κατάρτισή σας, να ξέρετε ότι θα έχετε και μεγαλύτερη και περισσότερη πελατεία. Να αντικειμενικά. Γιατί όταν κάνεις καλά τη δουλειά σου, αυτό παίρνει αποτέλεσμα. Ε, Όσο είμαι ακόμα στη δευτεροβάθμια, το λέω. Ε, Αυτά θα χαρώ να σας δω την Κυριακή. Και απλώς θέλω να κάνω ένα εισαγωγικό βιντεάκι. Λοιπόν, θα λέμε την Κυριακή όσοι μπείτε. Και είναι ο πρώτος κύκλος. Είπα θα κάνουμε ένα δεύτερο μετά. Για τον τρόπο επαναλήψεων κτλ. Και όσοι μπήκαν στο εργαστήριο γιατί ήταν πρώτος, χάρηκα πάρα πολύ. Γιατί δουλεύουμε 1,5 μήνα καλά. Αυτά. Γεια.